καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Έτσι, μια ανανάσα πριν από την πρωτοχρονιά. Για να μας πεις τα ωραία σου, Γιώργος Λίζος, κυρίες και κύριοι, αγαπημένοι τηλεθεατές, είναι life coach, έχει ξανάρθει εδώ στην εκπομπή μας και είναι σήμερα εδώ κοντά μας για να μας πει με ποιον τρόπο να βάζουμε τους στόχους μας για την καινούργια χρονιά, ώστε να μπορούμε να τους πετύχουμε κιόλας. Να τους βάζουμε μετά από 2 μήνες να τους Ακριβώς, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά πριν ακόμα πάμε στους στόχους για τη νέα χρονιά, πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε έτσι μια σύντομη αναδρομή του 2019 για να δούμε τι πήγε καλά, τι δεν πήγε καλά, τι πετύχαμε, τι αποτύχαμε, να δεχτούμε και τα θετικά αλλά και τα αρνητικά που είναι πάρα πολύ σημαντικό για να τα απελευθερώσουμε πριν μπορούμε να προχωρήσουμε στο 2020. Άρα, ένας απλός τρόπος να το πετύχουμε αυτό είναι να πάρουμε χαρτί και μολύβι, να μοιράσουμε μια σελίδα στη μέση, στα αριστερά να δημιουργήσουμε μια λίστα με το τι πήγε καλά το 2019 και στα δεξιά να γράψουμε το τι δεν πήγε καλά το 2019. Και να πάρουμε λίγο χρόνο να γράψουμε όλα τα θετικά και όλα τα αρνητικά. Και αφού το κάνουμε αυτό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Περίμενε. Ναι. Με τα θετικά χαιρόμαστε. Λέμε μπράβο στον εαυτό μας, τον επιβραβεύουμε κλπ. Όχι με σοκολάτες. Ναι. Με τα αρνητικά τι κάνουμε? Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που αυτομαστιγώνονται, ας πούμε, όταν κάτι που ήθελαν δεν το κατάφεραν και άρχισαν γιατί δεν τα κατάφερα και δεν είμαι άξιος και δεν έπρεπε να το κάνω έτσι. Εκεί πώς είναι καλά να το αντιμετωπίσουμε αυτό, ρε παιδί μου, όταν η λίστα με αυτά που δεν καταφέραμε είναι μεγάλη ή έχει σημαντικά πράγματα? Πολύ σημαντικό αυτό. Πρώτα απ' όλα, με τα θετικά, πολλές φορές, επειδή συγκεντρωνόμαστε στα αρνητικά, όπως είπες, είναι σημαντικό να δώσουμε στον εαυτό μας 5 με 10 λεπτά να νιώσουμε ευγνωμοσύνη για όλα τα θετικά που έχουν γίνει το 2019 και απλά να πούμε στον εαυτό μας ένα μπράβο που τα έχουμε πετύχει πριν προχωρήσουμε στα αρνητικά. Τώρα, στα αρνητικά, πρέπει πρώτα να συγχωρήσουμε τον εαυτό μας για τυχόν λάθη που έχουμε κάνει το 2019 για να καταλάβουμε ότι είμαστε ανθρώποι. Είναι λογικό να κάνουμε λάθη. Αλλά ταυτόχρονα με όλα τα αρνητικά συναισθήματα που έχουμε νιώσει, αν τα καταπιέσαμε και τα συσσωρέψαμε κατά τη διάρκεια της χρονιάς, είναι σημαντικό να αφήσουμε στον εαυτό μας και να δώσουμε στον εαυτό μας δικαίωμα να τα νιώσει 100%. Γιατί πολλές φορές, όπως είπαμε για την προηγούμενη φορά, φοβόμαστε τα αρνητικά συναισθήματα. Ενώ τα αρνητικά συναισθήματα το μόνο που θέλουν είναι να μας προειδοποιήσουν, να μας πούν να εκφραστούν. Άρα, όταν τα ακούσουμε και τους δώσουμε δικαίωμα στο τέλος της χρονιάς, όταν κάνουμε την αναδρομή μας, να εκφραστούν ελεύθερα, τότε πραγματικά μπορούμε να τα απελευθερώσουμε και τα θετικά και τα αρνητικά και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε με τους στόχους μας για το 2020. Ωραία. Αν λοιπόν τα αρνητικά πράγματα μας προκαλούν θυμό, λύπη, ντροπή, απλά βιώνουμε αυτά τα συναισθήματα και αυτά θα εξατμιστούν σιγά σιγά. Μπράβο. Συνειδητοποιούμε ότι είμαστε άνθρωποι και είναι λογικό να έχουμε διάφορα συναισθήματα. Έτσι, μια γκάμα συναισθημάτων. Που είναι πάρα πολύ ανθρώπινο και πάρα πολύ λογικό. Δεν είναι λογικό να νιώθουμε συνέχεια 100% χαρούμενοι μέσα στην τρελή χαρά. Αυτό ξαναπες το, σε παρακαλώ. Γιατί αυτές οι επιταγές της σύγχρονης κοινωνίας, ότι πρέπει να είμαστε συνέχεια καλά, συνέχεια χαρούμενοι, συνέχεια διάθετοι, συνέχεια θετικοί, είναι πάρα πολύ μεγάλο άγχος. Ειδικά στα Χριστούγεννα, που υπάρχει όλη αυτή η ένταση και όλη αυτή η πίεση, να είμαστε συνέχεια χαρούμενοι, να μιλούμε συνέχεια με κόσμο, να είμαστε τόσο εξωστρεφείς, που απλά το μόνο που μπορεί να θέλουμε να κάνουμε είναι να κάτσουμε σπίτι μας, απλά να κλάψουμε. Γιατί να καταπιέζουμε τον εαυτό μας από την εξέφραση αυτών των συναισθημάτων, παρά να τα αντιμετωπίσουμε, να τα απελευθερώσουμε. Και είναι και πάρα πολλοί κόσμος που παθαίνει κατάθλιψη αυτές τις μέρες των γιορτών. Πάρα πολύ λογικό. Άρα λοιπόν να πούμε ότι έκανα το καλύτερο που μπορούσα υπό τις περιστάσεις και είμαστε άνθρωποι, προχωρούμε και τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε με τους στόχους της νέας χρονιάς. Για να δούμε τι κάνουμε τώρα. Λοιπόν, το τι γίνεται συνήθως, όλοι μας τον Δεκέμβρη δημιουργούμε μια λίστα από πολλούς και διάφορους και μακροπρόθεσμους στόχους. Δουλεύουμε λίγο σε αυτούς το Γενάρη και το Φλεβάρι και μέχρι τον Μάρτι τους έχουμε αφήσει εντελώς, τους έχουμε εγκαταλείψει, τους έχουμε ξεχάσει και επειδή έρχονται τα προβλήματα, έρχονται οι υποχρεώσεις, έρχονται τα παιδιά, τόσα πράγματα που έχουμε να κάνουμε. Άρα, γιατί το κάνουμε αυτό, επειδή δημιουργούμε τόσους πολλούς και διάφορους στόχους, οι οποίες διασκορπίζουν την προσοχή μας, την ενέργειά μας, τις πράξεις μας σε πολλές και διαφορετικές κατευθύνσεις. Άρα, το τι πρέπει να κάνουμε πριν δημιουργήσουμε ακόμα στόχους, είναι να αντικαταστήσουμε τη λέξη στόχος με τη λέξη πρόθεση. Γιατί η λέξη στόχος είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη δουλειά,
με αποτελέσματα. Ναι, με το αποτέλεσμα. Με πίεση. Ναι. Άρα, γιατί να δημιουργήσουμε από την αρχή της χρονιάς τόση πίεση για τον εαυτό μας, με το να πούμε «Α, έχω να κάνω τόσους στόχους το 2020». Ενώ η λέξη πρόθεση είναι πιο επικής λέξη. Έχει μια πιο θετική έννοια. Έτσι, και να πάει κάτι λάθος, δεν χάθηκε κάτι. Μπορούμε να ξεκινήσουμε ξανά. Άρα, μας δίνει την ευχέρεια να κάνουμε λάθη και να νιώσουμε απογοήτευση και δεν πήγε και κάτι λάθος. Ενώ μπορούμε ξανά να ξεκινήσουμε. Άρα, η λέξη πρόθεση είναι απλά ένας ψυχολογικός τρόπος να προειδιάσουμε τον εαυτό μας στο να πετύχουμε τους στόχους της προθέσεις που έχουμε να κάνουμε. Άρα, αυτό είναι έτσι μια παρένθεση πριν ξεκινήσουμε να βάλουμε στόχους. Ωραία, λοιπόν. Άρα δεν βάζουμε στόχους, γιατί ο στόχος είναι συνδεδεμένος και με το αποτέλεσμα και απαιτούμε από τον εαυτό μας και περιμένουμε να έχει αποτελέσματα. Και αν δεν τα καταφέρει, δεν είναι ωραία τα συναισθήματα. Πρόθεση, λοιπόν. Πρόθεση. Τι προθέσεις? Λοιπόν, πριν ακόμα πάμε στις προθέσεις, έχουμε έτσι κάποια steps πριν, κάποια βήματα. Το πρώτο βήμα είναι να διαλέξουμε τη λέξη της χρονιάς. Η λέξη της χρονιάς είναι μία λέξη που θα θέλαμε η νέα χρονιά να συμβολίζει. Είναι μια λέξη που θα θέλαμε η νέα χρονιά να είναι γεμάτη. Και θα μπορούσε να είναι είτε ένα συναίσθημα, είτε μια λέξη που είναι συσχετισμένη με ένα τομέα της ζωής μας. Για παράδειγμα, ένα συναίσθημα που θα θέλαμε η νέα χρονιά να αντιπροσωπεύει. Θα μπορούσε να ήταν η αγάπη, η ευτυχία, η χαρά, η γαλήνη, η ηρεμία, η αυθονία. Άρα με το να επιλέξουμε συνειδητά αυτό το συναίσθημα και να πούμε στον εαυτό μας το 2020, εγώ θέλω να νιώθω το συναίσθημα της χαράς. Σημαίνει ότι οι καθημερινές μας επιλογές και αποφάσεις γίνονται αμέσως πιο εύκολες. Γιατί μπορούμε να πούμε όχι σε καταστάσεις, σε ανθρώπους, σε συναναστροφές που να μας προκαλούν άγχος. Για παράδειγμα, αν η λέξη είναι ηρεμία, αν υπάρχουν ανθρώποι στη ζωή μας, οι καταστάσεις, οι συναναστροφές που μας αγχώνουν, τότε γιατί να επιλέξουμε να έχουμε αυτούς τους ανθρώπους ή τις καταστάσεις στη ζωή μας. Αφού ξέρουμε ότι η λέξη μας είναι ηρεμία, μπορούμε κάλλιστα να πούμε όχι, εφόσον δηλαδή μπορούμε, και να παίρνουμε καθημερινά αποφάσεις και επιλογές που να μας βοηθούν να νιώσουμε το συναίσθημα αυτό στη ζωή μας. Γιατί τα συναισθήματα είναι όλα επιλογές που κάνουμε. Όπως το συναίσθημα της χαράς. Κάθε μέρα μπορούμε να επιλέξουμε να νιώσουμε το συναίσθημα της χαράς, παρά να αφήνουμε τις καταστάσεις της ζωής να μας επηρεάζουν και να μας χρησιμοποιούν. Αν η λέξη της χρονιάς μας είναι λέξη που είναι συνδεδεμένη με τομέα της ζωής μας, θα μπορούσε να είναι ο τομέας της υγείας, της φιλίας, της οικογένειας, της καριέρας. Τότε μας δίνεται ευκαιρία για ένα ολόκληρο χρόνο να βελτιώσουμε, να δώσουμε σημασία και να δημιουργήσουμε ουσιαστικές αλλαγές σε έναν και μόνο τομέα της ζωής μας, παρά να διασκορπίζουμε την προσοχή μας, την ενέργειά μας, τις πράξεις μας σε τόσους πολλούς διαφορετικούς στόχους που θα μας αγχώσουν και μέχρι τον Μάρτιο θα τους έχουμε ξεχάσει. Άρα, διαλέξαμε τον τομέα της φιλίας. Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στις φιλίες μας σε καθημερινή βάση. Διαλέξαμε τον τομέα της καριέρας. Πρέπει κάθε μέρα να δώσουμε σημασία στην ανάπτυξη της καριέρας μας. Αν έχω δύο τομείς που με ενδιαφέρει να αναπτύξω στην καινούργια χρονιά, αν έχω, ας πούμε, για παράδειγμα, το κομμάτι της καριέρας και το κομμάτι της υγείας, ή το κομμάτι της υγείας και το κομμάτι το συναισθηματικό, ας πούμε, να ψάχνω έναν άνθρωπο, μία συντροφιά, έναν σύντροφο, ας πούμε. Τότε το τι θα πρότεινα ήταν να διαλέξουμε ένα συναίσθημα που να το συνδέσουμε με αυτούς τους δύο τομείς. Για παράδειγμα, στο δικό μου, η λέξη της χρονιάς για μένα είναι η λέξη της αυθονίας, η οποία είναι ένα συναίσθημα, αλλά το έχω συνδεδεμένο με διάφορους τομείς της ζωής μου. Άρα ο σκοπός μου φέτος δεν θα έχω προθέσεις, θα έχω το συναίσθημα της αυθονίας και θα προσπαθήσω να δημιουργήσω αυθονία στις φιλίες μου, θα προσπαθήσω να δημιουργήσω αυθονία στην καριέρα μου, στα χρήματα, στην αγάπη μεταξύ της οικογένειάς μου. Άρα διαλέγουμε ένα συναίσθημα, το συσχετίζουμε με τον τομέα της ζωής ή τους τομείς της ζωής που θέλουμε να βελτιώσουμε και κάνουμε καθημερινές πράξεις προς την επίτευξη αυτών των συγκεκριμένων προθέσεων. Συνειδητά, έτσι, πολύ συνειδητά κάθε μέρα. Γι' αυτό, για να μην ξεχάσουμε κιόλας τη λέξη της χρονιάς μας, είναι σημαντικό ότι γράφουμε σε ένα χαρτάκι, το βάλουμε είτε στο ψυγείο ή κάπου στο γραφείο μας ή κάπου όπου να το βλέπουμε σε καθημερινή βάση. Έτσι, είναι σαν καθημερινή υπενθύμηση για το τι επιλέξαμε συνειδητά. Γιατί αν σου πω τώρα να θυμηθείς τους στόχους που έχεις βάλει το 2019,
το πιο πιθανό είναι να τους έχεις ξεχάσει. Πλήστος κόσμος τους ξεχνά. Γιατί είναι πολλά πράγματα μαζί. Άλλα αφορούν τη δουλειά, άλλα αφορούν την οικογένεια, άλλα αφορούν το ένα. Ενώ αν είναι μία λέξη που είναι συσχετισμένη με διάφορες προθέσεις, είναι πολύ πιο εύκολο, θυμώντας αυτή τη λέξη, να θυμηθούμε ταυτόχρονα και τις διάφορες προθέσεις ή στόχους που έχουμε βάλει. Άρα βάζουμε τη λέξη μας κάπου που τη βλέπουμε καθημερινά και μετά είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε στο να πετύχουμε αυτούς τους στόχους. Πάρα πολύ ωραία. Μία λέξη λοιπόν γενική, σαν ένα καπέλο που αγκαλιάζει πάρα πολλούς στόχους. Από το να βάζουμε επιμέρους αυτό και το άλλο και 15.000 στόχους τον έναν μετά τον άλλον. Και σχετικά με την επίτευξη της λέξης ή των προθέσεών μας, πραγματικά δεν χρειαζόμαστε περισσότερο από μία πράξη, μία επιλογή ή μία απόφαση σε καθημερινή βάση. Συνειδητοποιούμε τη δύναμη της συστηματικότητας. Όταν κάνουμε συστηματικές πράξεις, όταν παίρνουμε συστηματικές αποφάσεις και κάνουμε συστηματικές επιλογές κάθε μέρα, στο τέλος του χρόνου θα έχουμε 365 πράξεις προς την επίτευξη της λέξης ή του στόχου ή της πρόθεσής μας, που είναι υπεραρκετές για την επίτευξη οποιοδήποτε στόχου. Και για να σου δώσω παράδειγμα, όταν αποφάσισα να γράψω το δεύτερο μου βιβλίο, συνειδητοποίησα ότι δεν είχα 3 μήνες, 6 μήνες να κλειστώ σε ένα δωμάτιο, να πάρω off από τη ζωή και από τον κόσμο για να γράφω όλη μέρα. Έτσι είπα στον εαυτό μου, θα γράφεις 1 σελίδα κάθε μέρα. Και στον χρόνο είχα το βιβλίο. 1 σελίδα την ημέρα. Γιατί να πρέπει να πιέσουμε τον εαυτό μας να καθίσει 3 μήνες για να πετύχουμε οτιδήποτε. Άσε που έχεις και το περιθώριο να το επεξεργαστείς και να το διορθώσεις μέσα στην διάρκεια του γίνεται έτσι σαν μια παρέα που έχεις με τους στόχους σου, παρά να σε αγχώνουν, παρά να σε πιέζουν. Ένας άλλος τρόπος που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη της χρονιάς μας, ειδικά αν είναι ένα συναίσθημα, είναι κάθε πρωί να πάρουμε 5 με 10 λεπτά και να δημιουργήσουμε το συναίσθημα αυτό μέσα μας. Γιατί είμαστε πάρα πολύ συνηθισμένοι να αφήνουμε τις καταστάσεις της ζωής και τους άλλους ανθρώπους να μας επηρεάζουν ψυχολογικά και να μας παίρνουν τη δύναμή μας. Ένας τρόπος να ενδυναμώσουμε τον εαυτό μας είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι, όπως είπα πριν, το συναίσθημα της χαράς ή το συναίσθημα της αυθονίας ή της αγάπης, οποιοδήποτε συναίσθημα, είναι επιλογή που κάνουμε καθημερινά. Άρα το τι κάνω κάθε πρωί και το τι θα κάνω για το 2020 κάθε πρωί είναι θα ξεκινήσω τη μέρα μου με το συναίσθημα της αυθονίας. Παίρνω έτσι μια χαρτί και μολύβι, γράφω τη λέξη αυθονία στη μέση, τραβώ γραμμούλες και ρωτώ τον εαυτό μου πώς νιώθει η λέξη της αυθονίας, πώς με κάνει να νιώθω, τι άλλα συναισθήματα είναι παρόμοια με το συναίσθημα της αυθονίας, με τι άλλα θέματα συσχετίζεται η αυθονία. Και γράφω οποιασδήποτε σκέψεις ή συναισθήματα μου έρχονται στο νου μου και έτσι δημιουργώ μέσα μου το συναίσθημα της αυθονίας. Και πραγματικά, Μαρία μου, δεν παίρνει περισσότερο από 5 λεπτά και νιώθω αυτή την αυθονία. Και τότε ξεκινούν να γίνονται, ξεκινά το σύμπαν... Τα μαγικά, μπράβο. Ξεκινά το σύμπαν να αντικατοπτρίζει τον τρόπο που νιώθεις και να σου φέρνει στη ζωή σου εμπειρίες, ανθρώπους, καταστάσεις που να σε βοηθήσουν να ζήσεις πραγματικά αυτό το συναίσθημα. Και ως διαμαγείας, όλες οι προθέσεις και οι στόχοι που έχουμε θέσει, αν βρούμε το συναίσθημα που συμβολίζει και σωματοποιείται με τους στόχους αυτούς, αν νιώσουμε το συναίσθημα αυτό πραγματικά, συστηματικά, για όχι περισσότερο από 30 μέρες, θα δούμε ότι οι προθέσεις και οι στόχοι αυτοί θα ξεκινήσουν να υλοποιούνται στη ζωή μας. Το γνωστό The Secret, βέβαια. Το γνωστό The Secret, ο νόμος της έλξης, που είναι ένα εντελώς θέμα από μόνο του. Ναι, τεράστιο θέμα, αλλά που έχει αλήθεια μέσα και όντως λειτουργεί. 100%. Τα πιστεύω μας και τα συναισθήματα που νιώθουμε δημιουργούν τη ζωή μας. Κάτι που το Secret όμως, το μυστικό που δεν είπε το Secret, το μυστικό, το βιβλίο, είναι ότι το βιβλίο μιλάει για ότι οι σκέψεις μας δημιουργούν το μέλλον μας. Στην πραγματικότητα είναι τα συναισθήματα που δημιουργούν το μέλλον μας, γιατί οι σκέψεις δημιουργούν συναισθήματα και τα συναισθήματα δημιουργούν έτσι μια δόνηση, να το πούμε, τα οποία φέρνουν στη ζωή μας, είναι σαν μαγνήτες που φέρνουν στη ζωή μας ανθρώπους και καταστάσεις.
Άρα το συναίσθημα λοιπόν είναι το κλειδί. Συναίσθημα Όχι είναι μόνο το η κλειδί. σκέψη. Είναι πώς νιώθω όταν έχω. Μπράβο. Η σκέψη Ναι. είναι απλά ένα εργαλείο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε διάφορα πιστεύω και διάφορα συναισθήματα, που τα συναισθήματα θα μας οδηγήσουν να φέρουμε και να ελκύσουμε στη ζωή μας ό,τι χρειαζόμαστε. Και αν σκεφτείς, αν δεις ένα μωρό μόλις γεννηθεί, είδες κανένα μωρό να έχει κατάθλιψη, να βλέπεις τον καθρέφτη να λέει «Δεν μ' αρέσει η μύτη μου», «Δεν μ' αρέσει το...» Όχι βέβαια. Γιατί γεννιόμαστε στο συναίσθημα της χαράς. Ναι. Γεννιόμαστε νιώθοντας αυτή την γαλήνη, αυτή την αγάπη, Ναι. αυτή την ολοκλήρωση. Ναι. Τι γίνεται από την παιδική μας ηλικία μέχρι την ενήλικη μας ηλικία και ξεχνάμε όλη αυτή την αγάπη, τη χαρά που νιώθουμε ήδη μέσα μας. Κάτι γίνεται. Δημιουργούνται τα σχολεία, δημιουργείται ο κόσμος που σε κρίνουν, που σου λέει πρέπει να ακολουθήσεις αυτό το πράγμα, πρέπει να σπουδάσεις αυτό για να πάρεις τη συγκεκριμένη δουλειά, για να βγάλεις λεφτά. Ναι. Άρα ξεχνάμε το αρχικό μας συναίσθημα. Ναι. Το πρωταρχικό συναίσθημα που έχουμε γεννηθεί με αυτό και ξεκινούν να δημιουργούνται τα διάφορα προβλήματα. Ναι. Ένα πολύ σημαντικό σημείο είναι αυτό που είπες στην αρχή, η ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη είναι πάρα πολύ Ναι. μαγικό, Ναι. υπέροχο εργαλείο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να φέρουμε πολλά καλά μέσα στη ζωή μας. Να μην εστιάζουμε λοιπόν στην απώλεια. Θέλω αυτό γιατί μου λείπει, γιατί δεν το έχω. Γι' αυτό. Πρώτα νιώθω ευγνωμοσύνη για αυτά που έχω. Μπράβο. Όσα κι αν είναι αυτά, όποια κι αν είναι αυτά. Και μετά θα έρθουν και τα υπόλοιπα. Γιατί όταν είμαστε ευγνώμων για όσα έχουμε, χωρίς να χρειαζόμαστε κάτι περισσότερο, τότε αυτά που θα θέλαμε ξεκινούν να έρχονται μέσα στη ζωή μας. Με άλλα λόγια, η ευγνωμοσύνη πολλαπλασιάζει όλα αυτά τα οποία είμαστε ευγνώμων. Ναι. Άρα ξεκινά να ελκύει στη ζωή μας περισσότερα πράγματα για να είμαστε ευγνώμων. Γιατί είναι επίσης ένα συναίσθημα το οποίο νιώθουμε και ελκύει στη ζωή μας περισσότερα πράγματα. Μία ευχή για το 2020, θέλεις έτσι να μας αφήσεις με κάτι, να το πάρουμε μαζί μας. Ναι. Θα ήθελα να ευχηθώ το 2020 να είμαστε όλοι πιο αληθινοί και πιο αυθεντικοί με τον εαυτό μας και με τα συναισθήματά μας. Να δώσουμε στον εαυτό μας το δικαίωμα να νιώσει όλα τα συναισθήματα, και τα θετικά, αλλά και τα αρνητικά, και να συνειδητοποιήσουμε ότι είναι όλα ίσα και είναι όλα σημαντικά στο να πετύχουμε κάτι στη ζωή μας. Και αποδεχτά. Και αποδεχτά. Και με αυτόν τον τρόπο θα συνειδητοποιήσουμε ότι η ζωή μας θα είναι πιο πλήρης. Ναι, θα έχει τα καλά της, ναι, θα έχει τα κακά της και τα σκαμπανεβάσματά της, αλλά αυτό δεν θα πειράζει, γιατί απλά θα είναι μια ζωή γεμάτη. Ναι. Και όταν έχεις τα συναισθήματά σου, είσαι πλούσιος. Ακριβώς. Θα σε χαιρετήσω, δεν θα σε αποχαιρετήσω, σώσω ένα φιλί. Τα γλυκά μας, τα Cinnabon. Ευχαριστώ. Μια που μας είπες τόσο όμορφα και γλυκά πράγματα, να σε γλυκάνουμε κι εμείς λίγο. Πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μη μου φύγετε και ξαναρχόμαστε.